Οι επίσημοι έχουν πάρει τη θέση τους στην εξέδρα για να ξεκινήσει η παρέλαση. Τις ένοπλες δυνάμεις εκπροσωπεί ο υπονάβαρχος Χρήστος Λίγουρης. Οι παλαιοί πολεμιστές έχουν πάρει ήδη τη θέση τους στην εξέδρα των επισήμων. Είναι οι γνήσιοι εκφραστές του ηρωισμού, της αξιοπρέπειας, της φιλοπατρίας, του δίκαιου και της ελευθερίας, του ανθρωπισμού και της ειρήνης. Αξίζουν το πιο θερμό μας χειροκρότημα.